Είμαστε σήμερα εδώ πέρα στο πρώτο συνέδριο για το Financial Planning, το οποίο λαμβάνει χώρα στο Μουσείο Μπενάκη. Ήρθαμε να δούμε με ποιο τρόπο μπορούμε να είμαστε περισσότερο συμβουλευτικοί απέναντι στους ανθρώπους με τους οποίους συνεργαζόμαστε και τι χρειάζεται από πλευράς μας για να κάνουμε αυτή τη μετάβαση και να περάσουμε στην επόμενη μέρα, που είναι το Financial Planning. 18 Οκτωβρίου 2024, μια σπουδαία μέρα για την Ένωση Ελλήνων Financial Planners, καθώς είναι το πρώτο φόρουμ που γίνεται στην Ελλάδα. Ένα φόρουμ ώστε να μεταδώσουμε το έργο που κάνουμε και όλοι στην ασφαλιστική αγορά να καταλάβουν τη σημασία του να περάσουν από τις πωλήσεις στη συμβουλευτική. Είμαστε στο πρώτο φόρουμ Ελλήνων Financial Planners στην Ελλάδα και είμαστε ενθουσιασμένοι. From sales to consulting, η αλλαγή είναι αναπόφευκτη, αλλά η ανάπτυξη είναι επιλογή και εμείς επιλέγουμε να είμαστε εδώ με τους καλύτερους για να γινόμαστε συνεχώς καλύτεροι. Ήταν μια πολύ όμορφη μέρα, ένα εκπληκτικό φόρουμ. Πήραμε πολλά πράγματα, πολύ ενθουσιασμό, πολλή ενέργεια και χαίρομαι που ήμουν εδώ με τους συναδέλφους και απολαύσαμε αυτό το καταπληκτικό φόρουμ. Ήταν το φόρουμ εξαιρετικό. Βλέπεις ένα μέλλον διαφορετικό για κάθε ασφαλιστικό σύμβουλο. Βλέπεις ότι τα πράγματα αλλάζουν. Γίνεσαι financial planner.